Τι παίρνεις μέσα στην κάμερα? Παναφόρμητα. Παρατηρούμε εδώ το CNC laser. Κόβει με ταχύτητα 3 cm το δευτερόλεπτο. CNC δηλαδή εσύ και εσύ. Κάτι τέτοιο. Ρε Αντωνιάδη, δεν είπατε τώρα με το κεφάλι λίγο προς τα εκεί. Και μέσα εδώ κολλάει, αλλά τι να κάνω. Πιάσει και έτσι να κάνω, αλλά έμαθα και θα το κάναμε. Βλέπουμε εδώ το βοηθό. Α! Μια δήλωση παρακαλώ βοηθέα. Α! Παστό κεφάλι, κεφάλι παστό. Μπράβο, αφένεις. Ο βοηθός Βου εδώ. Μια δήλωση βοηθέα Βου. Είναι ένα μεγάλο έργο, Μεγαλόπνο. μεγαλοπρεπές, αναπτυξιακό. Πάνω 15 εκατομμύρια δολάρια εξοδεύτηκαν για αυτή τη δουλειά. Είμαστε περήφανοι. Ευχαριστούμε. Από εκεί έχω θέμα. Όχι έτσι, έτσι. Εδώ έχουμε έναν τρίτο παρατηρητή, θέλει να κάνει μια δήλωση. Εγώ είμαι εργολαβικός. Γιατί το κόβεις έτσι? Όχι έτσι. Θα το πάσα στα σκουπιδιά, ρε παιδί. Καλύτερα, όχι έτσι, καλύτερα. Πώς το κόβεις έτσι? Εργοδηγία έργου. Κάτσε από εκεί. Ο Παραγιός θα βγουν εδώ πέρα. Παραγιέ, μια δήλωση. Ο φοβός καλλιτέχνης. Μην μπαίνετε μπροστά στο πλάνο, είπα. Έλα κάποια δήλωση. Περίμενε, κοντινώθηκαν. Το μουνί και το μπουκάλι μέχρι σε αυτό το γάλα. Δεν θα. Ένα μήνυμα. Αυτά να τα κόψουμε μετά στο μοντάζ. Δεν κόβει τίποτα. Δεν κόβει τίποτα. Και τα δύο.